Ποιος θα πάει να το φέρει? Να το! Πάρ' το, Άρη, πάρ' το! Θα έχει μικρή. Άρη. Σπάζεσαι. Σαν μη σπάζεσαι. Πού είναι το ξύλο? Να το. Να το, Έμι. Να το. Ωχ, το πιάσα. Άστο, Σάμπη, άστο, μπράβο. Να το, πάρ' το. Μπράβο, Άρη. Άρη. Μπράβο το αγόρι μου.